Καλημέρα και καλή χρονιά σε όλους. Εύχομαι το 2023 να είναι για όλους μια πάρα πολύ ωραία χρονιά με υγεία και αγάπη που είναι η βάση για όλα. Και από εκεί και πέρα να έχουμε ό,τι επιθυμεί ο καθένας, ό,τι θέλει να αποκτήσει, να το φτιάξει εύχομαι με τη δύναμή του, με τα χέρια του. Σήμερα είναι 3η Ιανουαρίου. Και σκέφτηκα να καθίσω να κάνω έτσι ένα βίντεο για το τι μου έμαθε εμένα προσωπικά αυτή η χρονιά, το 2022, και τα έχω γράψει εδώ. Το 2022 ήταν μια χρονιά και δύσκολη και ωραία για μένα και έτσι με πολλές ωραίες αλλαγές μέσα μου και έξω μου, οπότε είμαι ευγνώμων. Τι έμαθα εγώ μέσα στο 2022 λοιπόν? Πρώτον, έχω σημειώσει εδώ, να κινούμε περισσότερο στο σώμα μου. Με το σώμα δηλαδή να μπαίνει μέσα στο παιχνίδι η κίνηση περισσότερη του σώματος, να είμαι περισσότερο δραστήρια μέσα στη μέρα μου. Γιατί έχω αρκετά καθιστική ζωή και λόγω της δουλειάς και λόγω νοοτροπίας μέχρι τώρα. Και συνειδητοποίησα ότι δεν μου έκανε καλό. Και στο σώμα μου το έβλεπα δηλαδή, ότι θα με πονέσει η μέση μου. Εντάξει, δεν χρειάζεται από τώρα. Και γενικά δεν χρειάζεται να μου πονάει η μέση μου. Οπότε κίνηση μου κάνει καλό επίσης στην ψυχολογία μου η κίνηση. Και είναι πολύ θεραπευτικό με έναν τρόπο για μένα. Μου κάνει πάρα πολύ καλό. Επίσης, το να κάνω πράγματα, πάλι που συνδέεται κάπου με την κίνηση, να κάνω πράγματα, να μην βαριέμαι. Δηλαδή εκεί που θα πω, βαριέμαι, να πω σήκω. Η λάθος, ας πούμε, αντίληψη που θεωρώ ότι έχουμε με τη βαρεμάρα είναι ότι είναι κακή. Δεν είναι κακή η βαρεμάρα. Μας κινητοποιεί, θεωρώ, τουλάχιστον εμένα, να κάνουμε πράγματα το οποίο, αν βαριέσαι, σημαίνει ότι αυτό που κάνεις αυτή τη στιγμή δεν σε γεμίζει, δεν σε εκφράζει, θες να βρεις κάτι άλλο για να ικανοποιηθείς. Οπότε, εγώ συνήθως βαριέμαι όταν κάθομαι για πολλή ώρα ή όταν κάνω πολλή ώρα ένα συγκεκριμένο πράγμα. Και συνήθως χρειάζομαι να κάνω κάτι που να μου δώσει χαρά έτσι, και ενθουσιασμό, είτε να κινηθώ να κάνω κάτι, είτε να βρεθώ με ανθρώπους, με φίλους και να συνδεθώ. Συνήθως αυτούς τους δύο λόγους μου λείπουν, αυτά τα δύο πράγματα μου λείπουν και βαριέμαι. Ένα τρίτο πράγμα που έμαθα ήταν ότι είναι ωραίο και έφτασε το πλήρωμα του χρόνου για μένα να μπορώ να το κάνω αυτό, να αναλαμβάνω, να κάνω πράγματα, να παίρνω ρίσκα. Και πράγματα που θεωρούσα δεδομένο ότι κάποιος άλλος θα τα έκανε για μένα μέχρι πρότινος. Φερρυπίν, θα ήμασταν στο σπίτι, θα έλεγε ο Αντώνης να κάνουμε αυτό, εγώ ακολουθούσα κάποιες φορές. Και μετά σκέφτηκα ότι δεν χρειάζεται να το κάνω αυτό. Σκέφτομαι να κάνω και εγώ πράγματα, σκέφτομαι θέλω να κάνω αυτό, ωραία πάμε, να το κάνω. Να μην ρωτάω πρώτα, να μην... Πάμε, φύγαμε. Ρίσκα. Μέσα στα ρίσκα επίσης είναι ότι συνειδητοποιήσω ότι τα λάθη είναι απλά φοβερά εργαλεία. Είναι ό,τι καλύτερο. Είναι από τα καλύτερα πράγματα τα λάθη. Το να κάνει κανείς λάθη. Γιατί σου δίνει τόση χαρά το να κάνεις κάτι και εννοείται ότι θα το κάνεις στην αρχή τσαπατσούλικας, θα κάνεις λάθη πολλές φορές. Αλλά αυτά είναι που μας βοηθάνε να εξελιχθούμε και να πάμε στο καλύτερο αποτέλεσμα που επιθυμούμε. Είναι δυστυχώς και στην κοινωνία έχει περαστεί έτσι πολύ. Μην κάνεις λάθη και πρέπει να το κάνεις αυτό, να είναι σωστό, όμορφο, τέλειο, δεν ξέρω τι. Είναι τέλειο να κάνουμε λάθη, είναι πάρα πολύ ωραίο, μας δίνει πολύ χαρά γιατί μετά παίρνουμε τη δύναμη και λέμε ωραία, πάμε ξανά. Επίσης ένα άλλο πάνω σε αυτό ακριβώς είναι ότι που έμαθα φέτος, μπορεί να χρειαστεί να κάνω 1002 φορές το ίδιο πράγμα για χάρη της εξέλιξής μου. Για χάρη του ότι αυτό το πράγμα χρειάζεται να το κάνω 1002 φορές. Και παλιά σκεφτόμουν, νευρίαζα ή θα το παρετούσα, θα πάθαινα ας πούμε έτσι κάτι μη ευχάριστο. Αλλά τώρα λέω, χαίρομαι, λέω ωραία, πάμε ξανά. Η επανάληψη είναι στη ζωή, δεν ξέρω, κάτι σαν Ευαγγέλιο. Τα λάθη είναι φίλοι μας, πραγματικά, τα λάθη είναι φίλοι μας. Επίσης, κάτι άλλο που έμαθα αυτή τη χρονιά, πολύ ωραία, είναι ότι να αλλάζω τη ματιά μου, τον τρόπο που βλέπω τα πράγματα, τον τρόπο που βλέπω τον εαυτό μου και τις καταστάσεις που έχω στη ζωή μου, τους ανθρώπους που έχω στη ζωή μου, τις σχέσεις που έχω στη ζωή μου, όλα, τις εμπειρίες που δημιουργώ στη ζωή μου. Πώς να το πω, μπορώ να τις δω με δύο τρόπους. Μπορώ να το δω με και είναι δύσκολο και θα μπορούσα να είχα περάσει και καλύτερα. Ένα μίζερο τρόπο τέλος πάντων που μου έκανε πάρα πολύ κακό. Δεν είμαι αρκετά καλά, έτσι μια νοθρότητα, μια μιζέρια και όλο αυτό. Ενώ χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθε το πλήρωμα του χρόνου για μένα να συνειδητοποιήσω ότι απλά αλλάζω τον τρόπο που βλέπω την εκάστοτε κατάσταση, στιγμή. Αλλάζει πραγματικά η ψυχολογία μου και νιώθω πάρα πολύ καλύτερα. Δεν είναι ότι μου λείπει κάτι, είμαι
χρειάζομαι κάτι παραπάνω για να φτάσω σε αυτό το σημείο το καλύτερο ή όχι. Τώρα άλλαξε το και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ, τέλος πάντων, να νιώθω πολύ πολύ καλύτερα, γιατί στην τελική δεν μου λείπε τίποτα για να βιώσω μια καλή κατάσταση ή να χαρώ μια στιγμή ή οτιδήποτε. Αλλαγή φίλτρου. Ούτε αδύναμοι είμαστε, ούτε λιγότεροι είμαστε. Άλλαξα τη ματιά, τέλος πάντων. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό που συνειδητοποίησα που σχετίζεται με αυτό που μόλις είπα, μάλλον αυτό είναι το πιο δύσκολό μου σημείο που ήθελα να δω, να λειτουργήσει καλύτερα για μένα, είναι να αλλάξω αυτές τις πολύ τεράστιες προσδοκίες που είχα τελειότητας, όχι μόνο για τη δουλειά μου, για την καριέρα μου, για τα πάντα, για τον εαυτό μου, για τις σχέσεις μου, για το σπίτι μου, οτιδήποτε. Δεν είχα καταλάβει το ότι τις είχα καταρχάς, και ενώ σιγά σιγά μέσα στα χρόνια και μετά μέσα από κουβέντα, πολύ με ανθρώπους έτσι που μου κάνουν να νιώθω ασφαλής και με ψυχοθεραπεία εννοείται. Τώρα ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να καταλάβω ότι αυτές οι τεράστιες προσδοκίες για κάθε στιγμή που πρέπει να είναι τέλειες σύμφωνα με τα δικά μου φίλτρα, ήταν που μου κατέστρεφαν τη ζωή μου πραγματικά. Δεν μπορούσα να ευχαριστηθώ, δεν μπορούσα να κοιτάξω την κατάσταση πραγματικά όπως είναι, αλλά πάντα ένιωθα ότι δεν είναι αρκετά καλή, να τώρα αυτό θα μπορούσε να είναι καλύτερο, και δεν το έκανα εσκεμμένα, έβγαινε από μόνο το, από μέσα, υποσυνείδητα μάλλον. Όταν σιγά σιγά πραγματικά το συνειδητοποίησα, που αυτή η συνειδητοποίηση γινόταν με σκαλοπάτια, δεν ήταν κατευθείαν. Λέω όχι, τέλος, δεν μου κάνει καλό, δεν είμαι εγώ καθόλου. Ήτανε όπου είμαι εγώ στην απέναντι μεριά. Δεν μπορούσα να... Με ζόριζε πάρα πολύ, γιατί δεν μπορούσα να αγαπήσω όπως πραγματικά αγαπάω εγώ, ο τρόπος που εγώ νιώθω την αγάπη και την εκφράζω. Και αυτό με ζόριζε πάρα πολύ, μέχρι να το συνειδητοποιήσω. Ήταν βραχνά στο λαιμό μου πραγματικά και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Ένα άλλο που έμαθα είναι, πάλι που σχετίζεται με αυτό, δες σοβαρά τα καλά που έχεις. Πραγματικά αυτή τη χρονιά άρχισα να βλέπω σοβαρά όμως τα καλά που έχω, γιατί πολλές φορές τα προσπερνάμε. Δες σοβαρά αυτά που έχεις τα καλά. Οι περισσότεροι τα έχουμε και είναι πολύ ωραίο να τα συνειδητοποιούμε και να είμαστε ευγνώμονες γι' αυτά. Ένα άλλο τέλειο που συνειδητοποίησα φέτος, αυτή τη χρονιά, το καλοκαίρι νομίζω, και αυτό όντως μου ήρθε έτσι λίγο πιο μια άμεση συνειδητοποίηση, είναι ότι το παρελθόν δεν με ορίζει. Αυτό ήταν ένα από τα ωραιότερα δώρα που έχω κάνει ποτέ στον εαυτό μου πραγματικά. Το παρελθόν δεν με ορίζει, δεν ορίζει τίποτα από το παρόν μου, ούτε από το μέλλον μου εννοείται. Τίποτα από αυτά που έχουν γίνει στο παρελθόν δεν μπορεί να ορίσει το παρόν μου. Δεν ορίζει το παρόν μου, γιατί εγώ σκεφτόμουν, αφού έγινε έτσι τότε στο παρελθόν, πιο κοντινό ή πιο πίσω, τότε σημαίνει ότι αυτή η επιλογή που έχω τώρα είναι λάθος. Όμως συνειδητοποιήσω ότι δεν ορίζει καθόλου το παρελθόν αυτή μου την επιλογή, γιατί έχουν αλλάξει ενδιάμεσα άπειρα πράγματα και εγώ συνεχίζω να το επιλέγω αυτό το πράγμα, οτιδήποτε. Και επίσης συνειδητοποίησα ότι δεν ορίζει το παρελθόν μου την παρούσα φάση μου ή τη μελλοντική μου φάση, όποια και να είναι αυτή, γιατί εγώ μπορώ να το κάνω ό,τι θέλω με τη δική μου δύναμη, στα χέρια μου. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω να το δημιουργήσω. Δεν σημαίνει ότι αφού ήταν έτσι το ίδιο θα συνεχίζει να είναι. Όχι. Το αλλάζω, το μετουσιώνω, το μετατρέπω, το κρατάω, το κάνω ό,τι θέλω. Έχω δύναμη και μπορώ να κάνω ό,τι θέλω στη ζωή μου με τα χέρια μου. Δεν σημαίνει τίποτα. Πάτησα μια νοητή γραμμή και είπα τέλος, ό,τι έχει γίνει, δεν έχει καμία σημασία. Τώρα, εστίαση στο παρόν, τώρα. Πάνω σε αυτό επίσης, είναι πολύ κοντινά αυτά που συνειδητοποιείς αυτό το χρόνο. Είναι ότι η ζωή είναι τώρα. Η ζωή είναι η καθημερινότητά μας. Δεν είναι αυτό το τεράστιο event που θα περιμένουμε. Είναι και αυτό μες στη ζωή. Είναι η καθημερινότητά μας. Είναι οι στιγμές της καθημερινότητά μας. Αυτή είναι η ζωή μας. Ας βουλιάξουμε σε αυτή την καθημερινότητα με την καλή έννοια, να τη ζούμε την καθημερινότητά μας. Ότι είμαστε, πώς να το πω, στο επίκεντρο της ζωής μας και είναι πολύ καλό να τη ζούμε. Είναι πολύ ωραίο. Εμένα τουλάχιστον με βοήθησε να νιώθω γεμάτη. Ότι δεν χρειάζεται να περιμένω κάτι. Τώρα είναι και με γεμίζει αυτό το πράγμα. Ένα από τα πολύ όμορφα και χαρούμενα πράγματα επίσης που έμαθα αυτή τη χρονιά είναι ότι χρειάζομαι
να κρατάω πολύ περισσότερο χρόνο προσωπικό για μένα, να μην με διακόπτει, να μην με ενοχλεί, να μην μου μιλάει κανείς, γιατί συνειδητοποίησα ότι χρειάζομαι πολλές παραπάνω ώρες μόνη μου με τον εαυτό μου, φερειπίν στο σπίτι, κάτι που μέχρι τώρα ήταν λίγο δύσκολο λόγω του ότι είναι το σπίτι μας μικρό και εκτός ότι χρειαζόμουν προσωπικό χρόνο για μένα μέσα στο σπίτι λοιπόν, συνειδητοποίησα ότι χρειάζομαι περισσότερο χρόνο έξω από το σπίτι σε δραστηριότητες για να μπορώ να σκεφτώ εγώ τι θέλω να κάνω. Επίσης, κάτι πολύ απελευθερωτικό, η ζωή και οι σχέσεις και οι άνθρωποι έχουν απ' όλα. Και είναι πραγματικά εντάξει αυτό. Κάθε σχέση, κάθε εμπειρία, κατάσταση έχει απ' όλα. Και καλά και κακά και βαρετά και παράξενα. Έχει απ' όλα η ζωή. Και παλιότερα πάσχιζα να κάνω το καλύτερο, όσο πιο καλό. Όχι, αυτή η κατάσταση να είναι έτσι, όχι αυτή η κατάσταση να την ελέγξω με έναν τρόπο. Όχι. Έτσι είναι αυτοί οι άνθρωποι, έτσι είναι αυτή η σχέση, έτσι είναι αυτή η κατάσταση. Έχει απ' όλα με αυτή την έννοια, όχι ότι να μείνουμε άπραγοι. Με απελευθέρωσε πάρα πολύ, με βοήθησε αυτό πάρα πολύ. Και ακόμα δηλαδή όλα αυτά τα φέρνω τώρα για να τα εγκαθιστώ έτσι πιο καλά. Επίσης κάτι πολύ όμορφο που συνειδητοποίησα και μου έμαθα μέσα αυτή τη χρονιά, είναι να κάνω μικρά καινούργια πράγματα. Εκεί που παλιότερα δεν θα έκανα και θα έλεγα όχι, τώρα ναι, πάμε να το κάνουμε. Πάμε εκεί έξω, να ξεχυθώ στη ζωή, ας πούμε, να βγω έξω στη ζωή, να ανοιχτώ αυτή την ανοιχτότητα, να το πω έτσι. Να κάνω μικρά πράγματα, να δοκιμάζω, να κάνω αυτό. Ναι, πάμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το πράγμα. Αυτή η αλλαγή, το ότι βαριέμαι το ίδιο και το ίδιο πρωινό, δεν είναι κάτι, γιατί το έβλεπα βουνό να κάνω μία συνταγή φερειπίν και δεν την άλλαζα επειδή σκεφτόμουν, όποιος το κάνει τώρα κτλ. Πρώτον, δεν είναι κάτι. Συνήθως είναι πάρα πολύ μικρό μία τέτοια δουλίτσα, μία τέτοια αλλαγή. Και δεύτερον, ακόμα και αν θέλει λίγο παραπάνω χρόνο, πάρε την τέτοια να κάνεις την αλλαγή. Πάρε τη θέληση, ας πούμε, και τη δύναμη. Τώρα κάνε το. Περισσότερο εκεί επικεντρώθηκε αυτό που έμαθα αυτή τη χρονιά, περισσότερο στην αποδοχή της κατάστασης και που με απελευθέρωσε. Έτσι είναι αυτή τη στιγμή, δεν χρειάζεται να είναι τέλεια. Είναι τέλεια όπως είναι. Είναι αυτή που είναι, εν πάση περιπτώσει. Και δεύτερον, κάνε πράγματα. Κάνε. Μην το σκέφτεσαι άλλο πια. Αυτό το πράγμα, κάνε το. Θες να μάθεις μια ξένη γλώσσα? Κάνε το. Τώρα θα πάω σε λίγες μέρες να γραφτώ στο χορό που ήθελα τόσα χρόνια ξανά να ξεκινήσω. Γιατί παλιότερα χόρευα. Εντάξει, άστο και κλεινόμουν μέσα μου. Αυτή την εσωστρέφεια τη χρειαζόμουν για πολλά χρόνια, η αλήθεια είναι, για να νιώσω ασφάλεια κτλ. Όμως μου έφτασε και τώρα πια θέλω να κάνω αυτή την εξωστρέφεια, το άνοιγμα όλου του μυαλού, της ψυχής, του κορμιού. Ότι πάμε εκεί να ανοίξουμε, να χορέψουμε, να κάνουμε πράγματα ωραία που θέλεις. Μην τα σκέφτεσαι βουνό, δεν είναι. Πραγματικά δεν είναι. Και επίσης αυτό είναι το άλλο το πίπερο στη ζωή. Το να κάνουμε πραγματάκια είναι τα στολιδάκια της ζωής. Αυτά τα μικρά πράγματα που κάνουμε στην καθημερινότητά μας, τα πολύ που δεν το παρατηρούμε καμιά φορά. Το να στολίσω λίγο το γραφείο μου, το να το κάνω πιο όμορφο, να κάνω το σπίτι μου πιο όμορφο, να φτιάξω ένα κέικ. Αφού θα πάω στη φίλη μου να πάω με ένα μπουκάλι κρασί, ας πούμε. Και όχι μόνο υλικά. Να κάνουμε μια μικρή τελετουργία κάποιες φορές γύρω από κάποιες καταστάσεις και εμπειρίες. Μου το έλεγε η φίλη μου Μαρία αυτό παλιότερα και το θυμάμαι. Ότι είναι ωραίο να κάνεις ένα μικρό τελετουργικό. Γιατί έχει σημασία. Στολίζει τη ζωή, σε κάνει να τη βιώνεις τη ζωή. Τις εμπειρίες να μπαίνουν μέσα σου, να μην ζεις απλά έτσι, απλά και κάποια στιγμή πεθαίνεις. Κάποια από τα τελευταία, έχω γράψει πολλά εδώ πέρα. Και πίσω. Είναι ότι βρήκα ξανά την εμπιστοσύνη προς τον εαυτό μου και προς τη ζωή μου. Ότι η ζωή μου είναι ωραία και εμπιστεύσου τη. Γιατί πάντα, όπως έλεγα πριν, περίμενα, άμα θα έπρεπε τώρα να είχα κάνει αυτό, άμα θα έπρεπε. Όχι, δεν θα έπρεπε. Αφού δεν το έχεις κάνει, δεν μπορούσες να το κάνεις. Τέλος. Είναι εκεί που είναι η ζωή σου, εμπιστεύσου τον εαυτό σου. Ακούω τον εαυτό μου όσο μπορώ πολύ περισσότερο και εμπιστεύομαι τη ζωή μου. Είναι εκεί που είναι και είναι ωραία. Και αν κάτι πραγματικά δεν μου κάνει, δεν μου αρέσει, δεν μου ταιριάζει πια, ναι, το πετάω. Γεια σας. Ή το αλλάζω, το μετουσιώνω. Ένα από τα δύο. Αν κάτι δεν με εκφράζει, δεν είναι αυτός μου, δεν. Γεια σας. Αυτά λοιπόν ήταν κάποιες από τις συνειδητοποιήσεις που είχα φέτος, τα ωραία μαθήματα που είδα φέτος και κατάλαβα. Και χαίρομαι πάρα πολύ
Γιατί ζοριζόμουν, να πω την αλήθεια. Κυρίως έτσι με αυτό, με τις προσδοκίες και που θα έπρεπε να είμαι. Όχι, δεν θα έπρεπε να είμαι πουθενά. Σπάστο σε μικρότερα μέρη, αυτό κάνω, ας πούμε εγώ. Χάνε το πιο μικρό που θα μπορούσες να κάνεις. Αυτό πραγματικά είναι που με έχει βοηθήσει. Για να μπω στη διαδικασία να κάνω κάτι που θεωρώ, ας πούμε, πιο αγχωτικό ή πιο μεγάλο, για να μην μου φαίνεται βουνό. Μπαίνω απλά χωρίς να το σκέφτομαι. Ή αν το σκέφτομαι κάποιες όντως φορές, το πάω σε μικρά μέρη. Αλλά το να μην σκέφτομαι με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν. Εύχομαι σε όλους αυτή η χρονιά να είναι πολύ φωτεινή και αισιόδοξη. Να, και αυτό ξέχασα. Ότι το μέλλον είναι αισιόδοξο. Όλα στο τέλος πάνε καλά. Το μέλλον είναι αισιόδοξο και όχι μίζερο και δυστοπικό κτλ. Το μέλλον είναι αισιόδοξο. Άρα, ας το έχουμε αυτό το αισιόδοξο μέλλον. Να είστε καλά όλοι, με υγεία, αγάπη, ωραίους ανθρώπους δίπλα σας, ωραίες εμπειρίες και με τη δύναμή σας να χτίζετε το παρόν σας και το μέλλον σας και να έχετε πολλές όμορφες, ωραίες εμπειρίες. Φιλιά πολλά, θα τα πούμε στο επόμενο vlog. Καλή χρονιά.